Γκερέιρο, ο Καφές, ο Μπλάνκο, ο Νικοπολίδης, σωτήρια. Μαζεύει την μπάλα. Γκερέιρο στο κόρνερ. Η κεφαλιά, μια δεύτερη από τον Νέμεθ έξω από πολύ κοντινή απόσταση. Εδώ ο Ούγκρο. Και αυτή είναι η φάση εδώ προηγουμένως στην οποία διαμαρτυρήθηκαν έντονα. Όχι, αυτή είναι η φάση του Καφέ και του Νέμεθ. Την προηγούμενη θα ήθελα. Το χέρι του Μέλμπερκ, γι' αυτό φώναζαν οι παίκτες της ΑΕΚ. Σέντρα εδώ το Ρωσίδης στην κεφαλιά. 1-0 για τον Ολυμπιακό. Εδώ ανάμεσα σε τρεις είναι ο Τοροσίδης, κανείς δεν μπορεί να διώξει. Κίνηση προς την μπάλα και είναι ο μόνος που βοηθούσε τον Διόγκο. Στη σέντρα του Λεωνάρντο η κεφαλιά από τον Τοροσίδη, τον γκολ για τον Ολυμπιακό. Η δυσδυτικότητα του Τοροσίδη. Εδώ ξανά όλη η φάση από το λάθος που έγινε από τον Αραούχο. Κοιτάξτε που παίρνει την μπάλα ο Τοροσίδης. Πάει ο Μάκος πάνω του και ο Γιάχιτς τους αποφεύγει και τους δύο και βλέποντας το Σάχα ότι έχει φύγει. Εντάξει, εδώ βλέπουμε μια έθραυστη άμυνα της ΑΕΚ. Κρεμάει τον... Και η δυσδυτικότητα ήταν ο μόνος δρόμος για τον Τοροσίδη και πιστεύω έκανε τα πάντα σωστά. Το τέλειωμα πάντως του Τοροσίδη. Πέρα μπαίνει ο Σκόκο μες στην περιοχή. Βγαίνει ο Νικοπολίδης. Το πλασέ. Έρχεται ο Αραούχο. Ο Νικοπολίδης βγαίνει και δεν βγαίνει. Τελικά βρήκε την μπάλα και τη βγάζει από την περιοχή του. Τώρα πάει να κάνει και μια τρίπλα. Έχασε από τον Αραούχο που γυρίζει τη σέντρα στην κενή αστεία. Ο Μπλάνκο πάει για την κεφαλιά και τελικά ο Ζεβλάκοφ είναι αυτός που απομακρύνει. Να τη γυρίσει για τον Μπλάνκο, ευκαιρία, γκολ για την ΑΕΚ που μειώνει με τον Νέμεθ. Πολίδη, Νέμεθ που μπήκε εδώ, γύρισε πολύ καλά την μπάλα. Ο Μαντούκα, δεν πρόλαβε ο Μπλάνκο, έβγαλε ο Ραούλ Μπράβο, ήρθε. Εδώ το γύρισμα του Μαντούκα, τον γκολ από τον Νέμεθ, δεν μπόρεσε ο Μπλάνκο, υποπίεση και ο Ραούλ Μπράβο. Το 1-2 με τον Ντουντού για τον Ολυμπιακό που σηκώνει ψηλά την μπάλα. Ο Ζεβλάκοφ στο δοκάρι. Στον ανατάκλιν του Αβραάμ Παπαδόπουλου προηγουμένως. Η ΑΕΚ έχει αντεπίθεση εδώ με τον Μαντούκα να δοκιμάζει. Κόρνερ από τον Νικοπολίδη.